ο Ηρακλής και οι 12 άθλοι. Μια φορά και έναν καιρό στην αρχαία Ελλάδα ζούσε ο Ηρακλής. Ήταν ο δυνατότερος από όλους τους ανθρώπους και ο μεγαλύτερος ήρωας που υπήρξε ποτέ. Εξολόθρευσε άγρια θηρία, έδιωξε τυράννους και κακούς βασιλιάδες και ήταν δίκαιος και καλός με όλους τους ανθρώπους. Ο Ηρακλής ήταν για την ακρίβεια ημίθεος, δηλαδή μισός θεός, γιατί η μητέρα του ήταν η Αλκμήνη, που ήταν κόρη του βασιλιά των Μικηνών, και ο πατέρας του ήταν ο Δίας, ο αρχηγός όλων των θεών του Ολύμπου. Γεννήθηκε στη Θήβα, όπου είχαν βρει καταφύγιο Αλκμήνη με τον άντρα της τον Αμφιτρίωνα. Εκεί στη Θήβα η Αλκμήνη γέννησε 2 παιδιά, τον Ηρακλή και τον Ιφικλή. Η θεά Ήρα όμως, που ήταν γυναίκα του Δία, ζήλευε την Αλκμήνη και μισούσε τον Ηρακλή. Γι' αυτό έκανε τα πάντα για να μην μεγαλώσει το μωρό. Όμως ο Δίας έστειλε μια μέρα τον Ερμή να φέρει τον μικρό Ηρακλή στον Όλυμπο. Έπειτα έβαλε το μωρό να πιει γάλα από το στήθος της Ήρας την ώρα που αυτή κοιμόταν. Έτσι ο Ηρακλής έγινε ανίκητος. Όταν η Ήρα ξύπνησε, είδε το μωρό και αμέσως κατάλαβε ποιο ήταν. Ο Ηρακλής και τα φίδια. Μια νύχτα, όταν ο Ηρακλής έγινε 8 μηνών, η Ήρα έστειλε 2 φίδια να πνίξουν αυτόν και τον αδερφό του. Μόλις τα φίδια πλησίασαν την κούνια τους, ο Δίας φώτισε το δωμάτιο και τα παιδιά ξύπνησαν. Ο Ιφικλής έβαλε τα κλάματα μόλις είδε τα φίδια, αλλά ο Ηρακλής τα άρπαξε και τα έπνιξε. Όλοι τότε κατάλαβαν ότι ο Ηρακλής είχε θεϊκή καταγωγή. Όταν ο Ηρακλής μεγάλωσε, παντρεύτηκε την κόρη του βασιλιά της Θήβας, τη Μεγάρα, και έγινε βασιλιάς. Κυβερνούσε τη Θήβα και ζούσε ευτυχισμένος. Όμως η Ήρα δεν είχε ησυχάσει. Η Πυθία, η ιέρια του Απόλλωνα, είπε στον Ηρακλή ότι έπρεπε να πάει στις Μικήνες, την πατρίδα της μητέρας του, για να υπηρετήσει τον ξάδερφό του τον Ευριστέα, που βασίλευε εκεί, και να κάνει ό,τι αυτός τον πρόσταζε. Μετά θα γινόταν αθάνατος και θα ανέβαινε στον Όλυμπο. Έτσι ο Ηρακλής έφυγε από τη Θήβα μαζί με τον ανιψιό του τον Ιόλαο και πήγε στις Μικήνες για να υπηρετήσει τον Ευριστέα. Ο Ευριστέας, που φοβόταν τον Ηρακλή, τον έβαλε να κάνει 12 άθλους, δηλαδή 12 τρομερά κατορθώματα, ελπίζοντας ότι σε κάποιο από αυτά θα σκοτωνόταν και θα τον ξεφορτωνόταν μια και καλή. Πρώτος άθλος, το λιοντάρι της Νεμαίας. Ο πρώτος άθλος του Ηρακλή ήταν να σκοτώσει το λιοντάρι της Νεμαίας. Το φοβερό αυτό λιοντάρι ήταν της Ήρας και το είχε μεγαλώσει η ίδια. Το δέρμα του ήταν τόσο σκληρό που τα σιδερένια βέλη δεν το περνούσαν. Ζούσε σε μια σπηλιά με 2 εισόδους, στην πλαγιά ενός βουνού κοντά στην Νεμαία. Από εκεί κατέβαινε στην πεδιάδα και κατασπάραζε ζώα και ανθρώπους. Οι κάτοικοι ήταν απελπισμένοι και δεν τολμούσαν να βγουν στην εξοχή. Ο Ηρακλής, πηγαίνοντας στην Νεμαία, πέρασε από το ιερό άλσος της πόλης, έκοψε μια αγριελιά και με το ξύλο της έφτιαξε ένα βαρύ ρόπαλο. Μετά πήγε και περίμενε κοντά στη φωλιά του λιονταριού. Όταν εμφανίστηκε, ο Ηρακλής το χτύπησε με τα βέλη του. Τα βέλη όμως έπεσαν στη γη χωρίς αποτέλεσμα και το εξαγριωμένο λιοντάρι επιτέθηκε στον Ηρακλή. Τότε αυτός το χτύπησε με το ρόπαλό του. Το λιοντάρι πόνεσε και κρύφτηκε στη σπηλιά του. Ο Ηρακλής τότε πήρε μεγάλες πέτρες, έκλεισε τη μία είσοδο και μπήκε από την άλλη. Το λιοντάρι βρυχήθηκε και όρμησε πάνω στον ήρωα. Πάλευαν για 1 ώρα, αλλά στο τέλος ο Ηρακλής κατάφερε να το πνίξει με τα χέρια του. Μετά το έκδερε, πήρε το δέρμα του, τη λεοντή, τη φόρεσε και γύρισε στις Μικήνες. Όταν τον είδε ο Ευριστέας με τη λεοντή, τρόμαξε τόσο πολύ που διέταξε να του φτιάξουν ένα χάλκινο πιθάρι για να κρύβεται όταν θα κινδύνευε. Δεύτερος άθλος, η Λερναία Ύδρα. Στη μία λίμνη της Πελοποννήσου, τη Λέρνη,
ζούσε ένα φοβερό νερόφιδο με τεράστιο σώμα και 9 κεφάλια. Από τα στόματά του έβγαζε φωτιά που έκαιγε φυτά, ζώα και ανθρώπους. Οι κάτοικοι της περιοχής ήταν απελπισμένοι και κανείς δεν τολμούσε να πλησιάσει τη λίμνη. Ο Ευριστέας διέταξε τον Ηρακλή να σκοτώσει αυτό το τέρας. Ο Ηρακλής πήγε στη λίμνη Λέρνη μαζί με τον Ιόλαο. Μόλις είδε τη λερναία ύδρα, της επιτέθηκε και με ένα δρεπάνι άρχισε να κόβει τα κεφάλια της. Μόλις όμως έκοβε ένα κεφάλι, στη θέση του φύτρωναν 2. Φώναξε τότε τον Ιόλαο που άναψε έναν δαυλό και μόλις ο Ηρακλής έκοβε ένα κεφάλι, ο Ιόλαος έκαιγε την πληγή. Έτσι σταμάτησαν να φυτρώνουν καινούργια κεφάλια. Το μεσαίο όμως κεφάλι της λερναίας ύδρας ήταν αθάνατο. Γι' αυτό ο Ηρακλής, αφού το έκοψε, το έθαψε βαθιά στη γη και έβαλε πάνω του μια τεράστια πέτρα. Έπειτα βούτυξε τα βέλη του στο δηλητηριασμένο σώμα της ύδρας και έγιναν θανατηφόρα. Τρίτος άθλος, το ελάφι της Κερίνιας. Σε ένα βουνό της Πελοποννήσου ζούσε το ιερό ελάφι της θεάς Άρτεμις, η Κερινίτιδα Έλαφος. Είχε χρυσά κέρατα, χάλκινα πόδια και κανείς δεν το έφτανε στο τρέξιμο. Ο Ευριστέας διέταξε τον Ηρακλή να φέρει το ελάφι αυτό ζωντανό στις Μικίνες. Ο Ηρακλής δέχτηκε, αλλά έπρεπε να βρει ένα τέχνασμα για να πιάσει το ελάφι, χωρίς όμως να το σκοτώσει και να εξοργήσει τη θεά Άρτεμη. Ένα ολόκληρο χρόνο το κυνηγούσε στα βουνά και στα δάση, χωρίς αποτέλεσμα. Μια μέρα το ελάφι μπήκε σε ένα ποτάμι, τον Λάδωνα. Τότε ο Ηρακλής το χτύπησε ελαφρά με ένα βέλος στο πόδι. Έτσι το έπιασε. Το πήρε στους ώμους του και το πήγε στις Μικίνες. Εκεί φώναξε τον Ευριστέα να βγει από το παλάτι για να πάρει ο ίδιος το ελάφι. Μόλις όμως ο Ευριστέας πήγε να το πιάσει, ο Ηρακλής το άφησε και εκείνο έφυγε τρέχοντας γρήγορα και ελευθερώθηκε. Έτσι ο Ηρακλής τήρησε την υπόσχεσή του στη θεά Άρτεμη. Τέταρτος άθλος, ο Ερημάνθιος Κάπρος. Σε ένα βουνό της Πελοποννήσου, στον Ερήμανθο, ζούσε ένας κάπρος, δηλαδή ένα τεράστιο γριαγούρουνο. Αυτό το φοβερό ζώο το είχε χαρίσει στον Ερήμανθο η θεά Άρτεμις. Από εκεί εξορμούσε σε ολόκληρη την περιοχή και τρομοκρατούσε τους χωρικούς. Κατέστρεφε τα σπαρτά, ενώ με τους χαβλιόδοντές του ξέσκιζε όποιο ζώο έβρισκε μπροστά του. Αυτό το αγρίμι ενοχλούσε ακόμη και τους κεντάβρους, οι οποίοι δεν μπορούσαν να το αντιμετωπίσουν. Ο Ευριστέας έστειλε τον Ηρακλή να του φέρει ζωντανό τον Κάπρο, βέβαιος ότι δεν θα τα κατάφερνε. Ο Ηρακλής πήγε στον Ερήμανθο και κυνήγησε το αγριογούρνο για μέρες. Στο τέλος το ζώο εξαντλήθηκε από την πολλή την κούραση και ο Ηρακλής το έπιασε, το έδεσε, το σήκωσε στους ώμους του και το πήγε ζωντανό στις Μικίνες. Ο Ευριστέας όταν το είδε τρόμαξε και κρύφτηκε στο χάλκινο πιθάρι του. Πέμπτος άθλος, η στάβλη του Αυγία. Ο Αυγίας ήταν βασιλιάς της Ήλιδας και είχε αμέτρητα κοπάδια με βόδια που του τα είχε χαρίσει ο πατέρας του, ο Ήλιος. Τα ζώα αυτά ήταν πάνω από 3.000 και ζούσαν σε τεράστιους στάβλους. Ήταν τόσο πολλά όμως που οι βοσκοί του Αυγία δεν προλάβαιναν να καθαρίζουν τους στάβλους. Έτσι είχαν μαζευτεί τεράστιοι σωροί από κοπριά που μύριζαν πολύ άσχημα. Ο πονηρός Ευριστέας έστειλε τον Ηρακλή να καθαρίσει τους στάβλους του βασιλιά Αυγία, αλλά του είπε να το κάνει σε μία μόνο ημέρα. Ο Ηρακλής πήγε στον Αυγία, αλλά δεν του είπε τίποτε για τον άθλο. Προσφέρθηκε να καθαρίσει τους στάβλους σε μία ημέρα, με αντάλλαγμα το 1/10 του κοπαδιού. Ο Αυγίας κορόιδεψε τον ήρωα για την προσφορά του, όμως δέχτηκε και έβαλε το γιο του, τον Φιλέα, ως μάρτυρα. Τότε ο Ηρακλής έσκαψε 2 βαθιά χαντάκια που περνούσαν μέσα από τους στάβλους
και έφταναν μέχρι 2 ποτάμια, τον Αλφιό και τον Πυριό. Μετά έβαλε πέτρες για φράγμα και έστρεψε το ρεύμα των ποταμών μέσα στα χαντάκια. Τα ορμητικά νερά κατέβηκαν στα χαντάκια και μπήκαν στους στάβλους, όπου παρέσυραν την κοπριά και την πήγαν όλοι στη θάλασσα. Έτσι ο Ηρακλής καθάρισε τους στάβλους του Αυγία σε 1 μόνο ημέρα. Αφού τελείωσε σε 1 ημέρα, ο Ηρακλής ζήτησε από τον Αυγία την αμοιβή του, όμως εκείνος αρνήθηκε να του τη δώσει, επειδή είχε μάθει ότι ο ήρωας εκτελούσε τις διαταγές του Ευριστέα. Στη δίκη που έγινε για να λυθεί η διαφορά, ο Φιλέας υπερασπίστηκε τον Ηρακλή, αναφέροντας την υπόσχεση του πατέρα του. Όμως πριν ανακοινωθεί η απόφαση, ο Αυγίας εξόρισε τον Φιλέα και τον Ηρακλή από την Ήλιδα. Πολλά χρόνια αργότερα, ο Ηρακλής επέστρεψε και εκδικήθηκε τον Αυγία. Οι Στυμφαλίδες όρνηθες. Στη λίμνη Στυμφαλία κρύβονταν οι Στυμφαλίδες όρνηθες. Αυτά ήταν μεγάλα πουλιά με σιδερένια ράμφη και φτερά και τρέφονταν με ανθρώπινο κρέας. Ο Ευριστέας έστειλε τον Ηρακλή να τη σκοτώσει, ελπίζοντας να τον ξεφορτωθεί μια για πάντα. Ευτυχώς για τον Ηρακλή όμως ήρθε η θεά Αθηνά να τον βοηθήσει και του έδωσε 2 χάλκινα κρόταλα. Μόλις ο Ηρακλής πήγε στη λίμνη, άρχισε να χτυπά τα κρόταλα της Αθηνάς που έκαναν τρομερό θόρυβο. Έτσι τα πουλιά βγήκαν τρομαγμένα από τα καλάμια της λίμνης, όπου κρύβονταν και πέταξαν ψηλά. Τότε ο Ηρακλής με τα δηλητηριασμένα βέλη σκότωσε τα περισσότερα. Όσα γλίτωσαν έφυγαν μακριά και δεν εμφανίστηκαν ποτέ ξανά. Συγκεκριμένα κατέφυγαν στο νησί του Άρεος, όπου αντιμετωπίστηκαν αργότερα από τους αργοναύτες κατά τη διέλευσή τους με προορισμό την Κολχίδα. 7ος άθλος. Ο Ταύρος της Κρήτης. Μετά από όλα αυτά τα κατορθώματα, ο Ευριστέας, απογοητευμένος, έστειλε τον Ηρακλή σε πιο μακρινά μέρη. Στην Κρήτη ζούσε ο βασιλιάς Μίνωας, που είχε έναν άγριο ταύρο. Από το στόμα του έβγαιναν φλόγες και έκανε πολλές καταστροφές. Ο Ευριστέας έστειλε τον Ηρακλή να πιάσει τον ταύρο. Ο Ηρακλής πήγε στην Κρήτη και αιχμαλώτισε τον ταύρο χρησιμοποιώντας ένα δίχτυ. Έπειτα, ανεβασμένο στη ράχη του ζώου, πέρασε το Αιγαίο και επέστρεψε στις Μικίνες. 8ος άθλος. Τα άλογα του Διομήδη. Στη Θράκη ζούσε ένας γιος του θεού Άρη, ο βασιλιάς Διομήδης. Είχε 4 άγρια άλογα που λέγονταν Πόδαγρος, Λάμπων, Ξάνθος και Δήμος. Αυτά είχαν χάλκινα σαγόνια και τρέφονταν με ανθρώπους. Ο Διομήδης τα είχε δεμένα, αλλά κάθε φορά που κάποιος άτυχος ναυαγούσε στις ακτές του βασιλείου του, τον έδινε στα άλογα να τον φάνε. Ο Ευριστέας έστειλε και εκεί τον Ηρακλή. Αυτός πήγε στη Θράκη, νίκησε τον Διομήδη, έπιασε και εξημέρωσε τα άλογα και τα έφερε στις Μικίνες. 9ος άθλος. Η ζώνη της Ιππολίτης. Έπειτα ο Ευριστέας έστειλε τον Ηρακλή να ταξιδέψει πιο μακριά, στον εύξηνο Πόντο, στη χώρα των Αμαζόνων, για να του φέρει τη ζώνη της βασίλισσας Ιππολίτης. Αυτή η ζώνη ήταν δώρο του θεού Άρη στις Αμαζόνες και είχε τρομερή ισχύ. Η κόρη του Ευριστέα, η Αδμήτη, ζήτησε από τον πατέρα της αυτή τη ζώνη και ο Ευριστέας δεν έχασε ευκαιρία. Διέταξε τον Ηρακλή να εκτελέσει αμέσως την επιθυμία της κόρης του. Ο Ηρακλής, μετά από πολλές περιπέτειες, βρήκε τις Αμαζόνες. Αυτές ήταν όλες τους πανέμορφες και ικανές πολεμίστριες, ξακουστές στο τόξο και στην υπασία. Ο Ηρακλής προσπάθησε να πάρει τη ζωή της βασίλισσάς τους. Αυτές όμως αρνήθηκαν να του δώσουν αυτό που ήθελε και του επιτέθηκαν με ορμή. Ο Ηρακλής τις πολέμησε. Τελικά νίκησε την Ιππολίτη, πήρε τη ζώνη της και την έφερε στον Ευριστέα. 10ος άθλος.
τα βόδια του Γυριώνη. Αργότερα ο Ευρυσθέας έστειλε τον Ηρακλή να πάει μακριά στη Δύση, πιο πέρα και από την άκρη της γης. Εκεί υπήρχε ένα νησί που το έλεγαν Ερήθια, στο οποίο ζούσε ένας τρομερός γιος του θεού Ποσειδώνα, ο Γυριώνης με τα βόδια του. Ο Ευρυσθέας ζήτησε από τον Ηρακλή να του φέρει τα βόδια για να τα θυσιάσει στην Ήρα. Ψάχνοντας να βρει τον Γυριώνη και το νησί του, ο Ηρακλής έφτασε ως εκεί που ενώνονται η Ευρώπη με την Αφρική. Έπρεπε όμως να διασχίσει τον ωκεανό, αλλά δεν είχε τρόπο. Γι' αυτό ζήτησε από τον ήλιο να του δανείσει το χρυσό του κύπελο. Με αυτό το κύπελο ταξίδευε και ο ήλιος όταν έφερνε το φως της μέρας. Ο ήλιος θαύμασε την παλικαριά του Ηρακλή και του το έδωσε. Έτσι ο Ηρακλής πέρασε τον ωκεανό και έφτασε στη χώρα του Γυριώνη. Ο Γυριώνης ήταν ένας γίγαντας που από τη μέση και επάνω είχε 3 σώματα και 3 κεφάλια. Τα βόδια του τα φύλαγε ο Ευρυτίωνας και ο σκύλος του ο Όρθος, που είχε 2 κεφάλια και η ουρά του ήταν φίδι. Ο Ηρακλής χτύπησε με το ρόπαλό του και τον Ευρυτίωνα και το φοβερό σκυλί. Μόλις εμφανίστηκε ο Γυριώνης, ο Ηρακλής του έριξε τα φαρμακερά βέλη του, τον νίκησε και τελικά πήρε τα βόδια. Τα έφερε στον Ευρυσθέα που τα θυσίασε στη θεά Ήρα. 11ος άθλος, ο Κέρβερος του Άδη. Μετά από όλα αυτά είχε αποδειχθεί πια ότι ο Ηρακλής ήταν ανίκητος στη γη. Γι' αυτό ο Ευρυσθέας αποφάσισε να τον στείλει στον κάτω κόσμο για να του φέρει τον Κέρβερο, ένα φοβερό σκυλί με 3 κεφάλια και ουρά δράκου που φύλαγε την είσοδο του Άδη. Αυτό το τρομερό σκυλί ήταν αδερφός του Όρθου, του σκυλιού του Γυριώνη. Ο Ηρακλής πήγε στον Άδη, ζήτησε την άδεια του Πλούτονα και της Περσεφόνης για να πάρει τον Κέρβερο. Αυτοί συμφώνησαν και ο Ηρακλής πάλεψε με τον Κέρβερο, τον νίκησε, τον έδεσε και τον πήγε στις Μικίνες. Όταν τον αντίκρισε ο Ευρυσθέας, τρόμαξε και κρύφτηκε πάλι στο πιθάρι. Ο Ηρακλής γύρισε τον Κέρβερο στον Άδη, όπως είχε υποσχεθεί στον Πλούτονα. 12ος άθλος, τα χρυσά μήλα των Εσπερίδων. Μετά ο Ευρυσθέας του ζήτησε να κάνει έναν τελευταίο άθλο. Ήθελε να του φέρει τα χρυσά μήλα από τον κήπο των Εσπερίδων. Αυτός ο κήπος ήταν γεμάτος μυλιές, που ήταν γαμήλιο δώρο της γης στον Δία και την Ήρα. Η Ήρα είχε φυτέψει τα δέντρα στον κήπο των θεών στην άκρη της γης και όποιος έτρωγε από τα χρυσά μήλα έμενε για πάντα νέος. Έξω από τον κήπο ήταν ο Άτλαντας, ο Τιτάνας, που είχε καταδικαστεί από τον Δία να σηκώνει τον ουρανό στη ράχη του. Όμως οι κόρες του Άτλαντα έκλεβαν τα μήλα, γι' αυτό η Ήρα είχε βάλει να τα φυλάνε οι νύμφες Εσπερίδες και ένας φοβερός δράκος, ο Λάδωνας, που είχε 100 κεφάλια. Ο Ηρακλής ταξίδεψε πολύ για να φτάσει εκεί στον κήπο των Εσπερίδων, καθώς δεν ήξερε το δρόμο. Κάποτε έφτασε στον Κάφκασο, όπου ελευθέρωσε τον Προμηθέα από τα δεσμά του. Εκείνος, για να τον ευχαριστήσει, του έδειξε το δρόμο για τον κήπο, αλλά τον συμβούλεψε να στείλει τον Άτλαντα να πάρει τα χρυσά μήλα. Ο Ηρακλής βρήκε τον Άτλαντα και εκείνος συμφώνησε να πάει να φέρει τα μήλα από τον κήπο των Εσπερίδων. Του ζήτησε όμως να κρατήσει τον ουρανό στη ράχη του μέχρι να γυρίσει. Ο Ηρακλής δέχτηκε. Ο Άτλαντας πήρε τα χρυσά μήλα με τη βοήθεια των Εσπερίδων, που έφτιαξαν ένα φίλτρο και κοίμησαν τον δράκο. Όταν επέστρεψε όμως τον Ηρακλή, δεν ήθελε να ξαναπάρει τον ουρανό στη ράχη του. Του είπε ότι θα πήγαινε ο ίδιος τα μήλα στον Ευρυσθέα. Ο Ηρακλής έκανε πως συμφώνησε, αλλά τον παρακάλεσε να τον βοηθήσει για λίγο να βάλει ένα μαξιλάρι στη ράχη του, ώστε να κρατάει καλύτερα τον ουρανό. Ο Άτλαντας πλησίασε να τον βοηθήσει και τότε ο Ηρακλής έριξε τον ουρανό στη ράχη του. Άρπαξε τα χρυσά μήλα και γύρισε νικητής στις Μικίνες. Καταφέρνοντας και αυτόν τον άθλο, ο Ηρακλής επιτέλους
ήταν ελεύθερος.